Εκείνο τον καιρό σήκωσε ο Ιησούς τα μάτια του στον ουρανό και είπε: «Πατέρα, έφτασε η ώρα, φανέρωσε τη δόξα του Υιού σου, ώστε και ο Υιός σου να φανερώσει τη δική σου δόξα. Εσύ του έδωσες εξουσία πάνω σε όλους τους ανθρώπους. Έτσι κι αυτός θα δώσει την αιώνια ζωή σε όλους αυτούς που το εμπιστεύτηκες. Και να ποια είναι η αιώνια ζωή, να αναγνωρίζουν οι άνθρωποι εσένα ως τον μόνο αληθινό Θεό, καθώς και εκείνον που έστειλες, τον Ιησού Χριστό. Εγώ φανέρωσα τη δόξα σου πάνω στη γη, αφού ολοκλήρωσα το έργο που μου ανέθεσες να κάνω. Τώρα λοιπόν, εσύ Πατέρα δόξασέ με κοντά σε εσένα με τη δόξα που είχα κοντά σου προτού να γίνει ο κόσμος. Εγώ σε έκανα γνωστό στους ανθρώπους που τους πήρες μέσα από τον κόσμο και μου τους εμπιστεύτηκες. Ανήκαν σε εσένα και εσύ τους έδωσες σε μένα και έχουν δεχθεί τον λόγο σου. Αυτοί τώρα ξέρουν πως όλα όσα μου έδωσες προέρχονται από σένα, γιατί τις διδαχές που μου έδωσες εγώ τις έδωσα σε αυτούς και αυτοί τις δέχτηκαν και αναγνώρισαν πως πραγματικά από σένα προέρχομαι και πίστεψαν πως εσύ με έστειλες στον κόσμο. Εγώ για αυτούς παρακαλώ, δεν παρακαλώ για τον κόσμο, αλλά για αυτούς που μου έδωσες, γιατί ανήκουν σε σένα. Και όλα όσα είναι δικά μου είναι και δικά σου, και τα δικά σου είναι και δικά μου, και δι' αυτόν θα φανερωθεί η δόξα μου. Τώρα δεν είμαι πια μέσα στον κόσμο, ενώ αυτοί μένουν μέσα στον κόσμο, και εγώ έρχομαι σε σένα. Άγιε Πατέρα, διατήρησέ τους την πίστη με τη δύναμη του ονόματός σου που μου χάρισες, για να μείνουν ενωμένοι όπως εμείς. Όταν ήμουν μαζί τους στον κόσμο, εγώ τους διατηρούσα στην πίστη με τη δύναμη του ονόματός σου. Αυτούς που μου έδωσες τους φύλαξα και κανένας από αυτούς δεν χάθηκε, παρά μόνον ο άνθρωπος της απολίας, για να εκπληρωθούν τα λόγια της Γραφής. Τώρα όμως εγώ έρχομαι σε σένα και τα λέω αυτά όσο είμαι ακόμα στον κόσμο, ώστε να έχουν τη δική μου τη χαρά μέσα τους σε όλη την πληρότητά της. Τίμιε Πάτερ, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, Κυριακή Εβδόμη από του Πάσχα, σήμερα των Αγίων Πατέρων της Πρώτης Οικουμενικής Συνόδου. Στο σημερινό Ευαγγέλιο ακούσαμε ένα τμήμα της λεγόμενης αρχιερατικής προσευχής του Κυρίου μας, μιας προσευχής συγκλονιστικής, μοναδικής, που έκανε ο Κύριος μας μπροστά στους μαθητές του τη Μεγάλη Πέμπτη το βράδυ, εκεί στο υπερόο της Ιερουσαλήμ, μετά τον μυστικό δείπνο. Ο Θεάνθρωπος Κύριος, ο λίγο πρώτου πάθους του, προσεύχεται, υπενθυμίζοντάς μας πως προσευχητέων δημάλλον ή αναπνευστέων, ότι έχουμε δηλαδή περισσότερη ανάγκη για προσευχή παρά για αναπνοή. Από τη συγκλονιστική αυτή αρχιερατική προσευχή του θα σταθούμε μόνο σε δύο σημεία για ευνόητους λόγους χρονικού περιορισμού, για να μην κουράσουμε την αγάπη σας. Θα σταθούμε μόνο στα σημεία όπου ο Κύριος μας μιλάει για την αληθινή πίστη και την ενότητα. Λέγει ο Κύριος μας: «Πατέρα, δόξασέ με για να σε δοξάσω και να δώσω σε αυτούς που μου έδωσες ζωήν αιώνιον». Και συνεχίζει φανερώνοντας ποια είναι η αιώνια ζωή. Αυτή είναι η αιώνια ζωή, να σε γνωρίσουν εσένα τον μόνον αληθινόν Θεόν και να γνωρίσουν και Αυτόν που απέστειλες, τον Ιησού Χριστό. Και συνεχίζει: «Όλα όσα μου έδωσες δικά σου είναι, τα ρήματα ζωής που μου έδωσες τους τα έδωσα και αυτοί τα παρέλαβαν και γνώρισαν στα αλήθεια ότι από σένα προέρχομαι και επίστευσαν ότι εσύ με απέστειλες». Αυτή είναι συμπυκνωμένη η αληθινή πίστη για το πρόσωπο του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Ότι ο Κύριος μας είναι ο αληθινός Θεός, ότι είναι ο απεσταλμένος από τον Πατέρα, ότι δι' αυτού γνωρίζουμε τον Θεό Πατέρα, ότι Αυτός είναι η αιώνια ζωή, Αυτός είναι η σωτηρία μας. Ο Κύριος μας αποκαλύπτεται, φανερώνεται, φανερώνει το πρόσωπό Του, ποιος δηλαδή είναι. Στη συνέχεια της αρχιερατικής του προσευχής, ο Κύριος μας προσεύχεται για τους μαθητές Του και κατ' επέκταση και για όλους εμάς, όλους τους πιστούς. «Πατέρα, εγώ για αυτούς σε παρακαλώ, για αυτούς που μου έδωσες, γιατί είναι δικοί σου, φύλαξέ τους, ώστε να είναι ενωμένοι όπως εμείς». Προσεύχεται για όλους τους μαθητές Του, ώστε να έχουν μεταξύ τους ενότητα. Αυτή είναι η μεγαλύτερη επιθυμία Του εκείνη τη συγκλονιστική ώρα. Αυτό επιθυμεί πάντοτε, να μένουμε όλοι οι πιστοί ενωμένοι μαζί Του και μεταξύ μας, μέσα στην Αγία Του Εκκλησία. Ποιο είναι το πρότυπο αυτής της ενότητας? Μας το αποκαλύπτει ο ίδιος. Πρότυπο της ενότητάς μας είναι η ενότητά Του με τον Πατέρα, η ενότητα του Θεού Πατέρα με τον Υιό Του, η ενότητα των τριών προσώπων της Αγίας Τριάδος.
να είναι ενωμένοι όπως και εμείς είμαστε ένα. Αυτό παρακαλεί και προσεύχεται στον Θεό Πατέρα για μας. Αυτή είναι η αληθινή ενότητα, η αγαπητική ενότητα μεταξύ των τριών προσώπων της Αγίας Τριάδος. Μεταξύ της πίστης και της ενότητας υπάρχει μια άρρηκτη σχέση, δηλαδή που δεν μπορεί να σπάσει. Δεν υπάρχει η μία χωρίς την άλλη. Μόνο η αληθινή πίστη στον αληθινό Θεό οδηγεί στην αληθινή ενότητα, στην οποία ενότητα δεσπόζει το στοιχείο της αγάπης. Αληθινή ενότητα σημαίνει αγάπη. Και τα δύο αυτά μαζί, η πίστη δηλαδή στον αληθινό Χριστό και η ενότητα μαζί του, συνιστούν τη σωτηρία μας. Κινδυνεύουν αυτά τα δύο, η πίστη και η ενότητα. Και από τι? Κινδυνεύουν από τις αιρέσεις. Τι είναι λοιπόν η αίρεση, τι προκαλεί και πώς αντιμετωπίζεται από την Εκκλησία και από μας? Μας πληροφορεί σχετικά ο Απόστολος Παύλος στο σημερινό αποστολικό ανάγνωσμα, αναφέροντας προφητικά για τις αιρέσεις. «Εγώ γνωρίζω ότι θα έρθουν μετά από μένα λύκοι βαρύς», τους αιρετικούς εννοεί. «Επικίνδυνοι για σας που δεν νοιάζονται ούτε λυπούνται το πίμνιο. Αυτοί θα ξεπροβάλλουν από ανάμεσά σας και θα διδάσκουν διεστραμμένα με σκοπό να πλανέψουν και να αποσπάσουν μαθητές ξοπίσω τους. Γι' αυτό να προσέχετε». Η αίρεση, αγαπητοί αδελφοί, δεν είναι άλλη πίστη, άλλη θρησκεία, είναι νόθευση, αλλίωση, είναι χάλασμα της δικής μας πίστης. Είναι πλάνη, ολέθρια και δαιμονική. Πού οφείλεται? Στην πανουργία, στην κακία του διαβόλου και στον επάρατο, τον καταραμένο εγωισμό του ανθρώπου. Τι προκαλεί, ποια τα αποτελέσματά της? Είναι πλάνη, ολέθρια και δαιμονική και όποιος μπερδεύεται στα δίχτυα της δεν σώζεται, χάνει τη σωτηρία του, χάνεται. Πώς αντιμετωπίζεται από την Εκκλησία? Με τις συνόδους, με τις συνάξεις, όλοι μαζί, όχι ένας. Κλήρος και λαός, με το θεόσδοτο και αποστολικοπαράδοτο συνοδικό σύστημα, με το οποίο διοικείται, διευθύνεται και λύνει τα προβλήματά της η Εκκλησία. Το συνοδικό σύστημα που προκρίνει, βάζει μπροστά το ευλογημένο εμείς έναντι του αρρωστημένου εγώ, που συνδυάζει την δημοκρατία με την αριστοκρατία του πνεύματος. Συνδυάζει το συνοδικό μας σύστημα τη δημοκρατία με την αριστοκρατία του Αγίου Πνεύματος. Είναι το συνοδικό σύστημα στη βάση του δημοκρατικό. Δίνει λόγο στον καθένα. Δεν αποκλείει κανέναν. Και στην κορυφή του είναι αριστοκρατικό. Εισακούει και υπακούει στους αριστοκράτες του Αγίου Πνεύματος, δηλαδή στους Αγίους μας, οι οποίοι, οι Άγιοι μας, είναι φορείς της θεοπνευστίας, δοχεία του Παναγίου Πνεύματος που οδηγεί, καθοδηγεί και επιδαλλιουχεί την Εκκλησία του. Σήμερα, Κυριακή των Αγίων Πατέρων, η Εκκλησία τιμά και εορτάζει τους 318 Θεοφόρους Πατέρες της Πρώτης Οικουμενικής Συνόδου, που συνεκλήθη από τον Μέγα Κωνσταντίνο στην οίκια της Βυθινίας το 325 μετά Χριστόν, για να αντιμετωπίσει την πιο μεγάλη μέχρι τότε αίρεση, την πιο μεγάλη απειλή για την πίστη, τον αριανισμό. Έλεγε ο Αντίχριστος και Θεομάχος Άριος ότι ο Χριστός δεν είναι Θεός και προκάλεσε μεγάλη αναστάτωση. Έκανε όχι μόνο την Εκκλησία, αλλά και ολάκερη την αυτοκρατορία μαλλιά κουβάρια. Αυτός ο λογιότατος, ταλαντούχος, προσοντούχος και έξυπνος κληρικός της Αλεξανδρινής Εκκλησίας έχασε όλα του τα χαρίσματα, γιατί τυφλώθηκε και σκοτίστηκε από τον επάρατο εγωισμό του που τον κυρίευσε και θέλησε να βάλει τον εαυτό του πάνω από την Εκκλησία. «Ειν ποτέ ότε ουκίν», έλεγε, δηλαδή κάποτε δεν υπήρχε ο Χριστός. Άρα είναι κτίσμα και δημιούργημα του Θεού. Είναι καλύτερος από εμάς τους ανθρώπους, αλλά δεν είναι Θεός. Αλλά αν ο Χριστός δεν είναι Θεός, δεν μας σώζει. Αλλά κι αν είναι Θεός και δεν τον πιστεύουμε ως αληθινό Θεό, πάλι δεν μας σώζει. Με πολύ απλά λόγια, ο Χριστός μας σώζει επειδή είναι αληθινός Θεός, αλλά με την προϋπόθεση ότι τον πιστεύουμε και ως αληθινό Θεό. Δεν μας σώζει το είδωλο, το πλάσμα της φαντασίας μας, έστω κι αν το πούμε Χριστό. Μας σώζει ο αληθινός Χριστός, ο Υιός και Λόγος του Θεού και Θεός αληθινός. Μας σώζει ο αληθινός Χριστός της Εκκλησίας μας. Δεν μας σώζει το ψευτοείδωλο του Αρείου, έστω κι αν το ονόμαζε Χριστό. Δεν μας σώζει ο οποιοσδήποτε ψευδόχριστος των αιρέσεων, που καταχρηστικά και αντικανονικά τον ονομάζουν Χριστό, χρησιμοποιώντας το Πανάγιο όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Δηλαδή, και ο Άριος ονόμαζε Χριστό και οι αιρέσεις ονομάζουν Χριστό, αλλά αυτό που ονομάζουν αυτοί Χριστό δεν είναι ο αληθινός Χριστός, είναι ένα είδωλο, ένα πλάσμα της φαντασίας τους, κομμένο και ραμμένο στα μέτρα τους, το οποίο δεν μας σώζει. Μας σώζει μόνον ο αληθινός Χριστός.
Ο ένας αληθινός Χριστός, αυτός που αποκαλύπτεται και σήμερα όπως και πάντοτε εν τη κλάση του άρτου, δηλαδή στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, στο Άγιο Δισκοπότηρο, όπως αποκαλύπτεται στον Σεβασμιότατο και τον οποίον αποκαλύψεων και θείων δωρεών, κοινωνεί και μέτοχοι έστω και εξ αντανακλάσεως και εξ απείρου συγκαταβάσεως και εξ αποστάσεως, γινόμαστε όλοι εμείς, αφού η έκχυλη και ξέχυλη αγάπη του Δεσπότη μας θέλει να μοιράζεται, να κοινωνεί και να επικοινωνεί μαζί μας αυτές τις θείες δωρεές του. Αυτός ο Χριστός μας σώζει. Τον έχουμε τον Χριστό μας, αδελφοί, τον γνωρίζουμε. Δεν χρειάζεται να τον ανακαλύψουμε. Μας αποκαλύφθηκε και αποκαλύπτεται. Είναι ο Χριστός της Εκκλησίας, των Αγίων, των θαυμάτων, της Ανάστασης, της αιώνιας ζωής, γιατί αυτός είναι η αιώνια ζωή. Αυτόν τον αληθινό Χριστό αποκάλυψε και η Αγία Πρώτη Ελληνικαία Οικουμενική Σύνοδος, κατασυντρίβοντας και καταντροπιάζοντας τον Χριστομάχο και Θεομάχο Άριο και καταδικάζοντας τις βλάσφημες και δηλητηριώδεις ανοησίες του. Ο Θεός φώτισε, η αλήθεια έλαμψε θαυματουργικά. Η Σύνοδος η πρώτη εδογμάτισε το ομοούσιον του Ιού, ότι ο Χριστός μας δηλαδή είναι ομοούσιος με τον Πατέρα Του και με το Άγιο Πνεύμα, είναι Θεός αληθινός εκ Θεού αληθινού, συνέταξε τα 7 πρώτα άρθρα του Συμβόλου της Πίστεως, πολλοί οι Άγιοι της Συνόδου της Πρώτης, μεταξύ αυτών ο Άγιος Σπυρίδων, ο οποίος ανεδείχθη υπέρμαχος με το περίφημο θαύμα του κεραμιδιού. Φωτισμένος από το Άγιο Πνεύμα, παίρνει στα χέρια του ένα κεραμίδι και λέει: «Μα όπως δεν είναι δυνατόν να αφαιρέσουμε από το κεραμίδι το ένα από τα 3 στοιχεία του, τα 3 στοιχεία που το συνθέτουν είναι η φωτιά, είναι το χώμα και το νερό, δεν είναι δυνατόν να αφαιρέσουμε ένα στοιχείο και να παραμείνει κεραμίδι, έτσι δεν μπορούμε να παίζουμε με την θεότητα, με την Αγία Τριάδα, δεν μπορούμε να αφαιρέσουμε την θεότητα του Υιού και να πούμε ότι δεν τρέχει τίποτε, ότι δεν υπάρχει πρόβλημα». Δεν μπορείς να πειράζεις τον Χριστό και να λες ότι πιστεύω στον Θεό Πατέρα, διότι πολύ απλά αν ο Υιός δεν είναι Υιός, τότε και ο Θεός Πατέρας δεν είναι Πατέρας. Έτσι απέδειξε θαυματουργικό το τρόπο την αλήθεια της Ορθόδοξης πίστης και την κακοδοξία και την πλάνη του Αρείου. Τα ίδια αυτά που υποστήριζε ο Άριος, αγαπητοί αδελφοί, υποστηρίζουν και σήμερα οι αιρέσεις. Αυτά είναι τα ξαναζεσταμένα φαγητά του απαρχής ανθρωποκτόνου διαβόλου. Τεχνάσματα δικά του είναι αυτά για να πλανά τους ανθρώπους και να χάνουν τη σωτηρία τους. Αυτά δεν είναι θεωρητικά ζητήματα που αφορούν μόνον τους παπάδες. Είναι ζητήματα πίστεως κεφαλαιόδους σημασίας που αφορούν όλους μας. Αφορούν τη σωτηρία μας, αφορούν τη ζωή μας, την καθημερινότητά μας, επιτρέψτε μου να πω. Γιατί η σωτηρία μας σχετίζεται με την καθημερινότητά μας, με το πώς ζούμε. Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, τα μηνύματα πολλά και σημαντικά για τον καθένα μας, μηνύματα που στέλνει στην αγάπη μας η σημερινή Κυριακή. Να τα μηνύματα για αντιγραφή και επικόλληση στην ψυχή, στην καρδιά, στο μυαλό και στη ζωή μας. Μήνυμα ορθής πίστης προς τον Χριστό μας, ορθόδοξη πίστη στο Θεάνθρωπο Ιησού Χριστό. Καμία σχέση με τις ψυχοκτόνες διαβολικές αιρέσεις. Αιρετικών άνθρωπων μετά πρώτην και δευτέραν ουθεσίαν παρετού, παραγγέλνει ο Απόστολος Παύλος. Μήνυμα ενότητας μαζί Του, με τον Χριστό μας στέλνει ο Χριστός μας. Αλλά και μήνυμα πίστης, εμπιστοσύνης και ενότητας μεταξύ μας εκπέμπει σήμερα ο Κύριος μας προς όλους μας. Ενότητα μαζί Του και μεταξύ μας, δηλαδή συνοδικότητα. Κατά το πρότυπο της αληθινής συνόδου, που είναι η κοινωνία των προσώπων της Αγίας Τριάδος. Αυτή είναι η αληθινή συνοδικότητα, η ενότητα μαζί Του και μεταξύ μας. Όποιος δουλεύει για την ενότητα στη βάση της ορθής πίστεως, αυτός δουλεύει για τον Θεό. Όποιος εργάζεται τη διχόνοια, το διχασμό, τη διαίρεση, το διαζύγιο σε όλα τα επίπεδα, σε οποιαδήποτε σχέση, στην εκκλησία, στο μοναστήρι, στην οικογένεια, αυτός δεν έχει καμία σχέση με τον Θεό. Τη σημασία και την ευλογία της συνοδικότητας για την καθημερινή, την κοινωνική, την οικογενειακή μας ζωή διατρανώνει η σημερινή εορτή της Πρώτης Οικουμενικής Συνόδου. Για να καταλάβουμε με απλά λόγια την αξία της συνοδικότητας στη ζωή μας, ας αναρωτηθούμε. Αλήθεια, τι μας αρέσει, καλύτερα ο αυταρχισμός ή ο διάλογος? Τι μας αρέσει περισσότερο, το διεστραμμένο εγώ κάποιου που θα διατάζει και θα αποφασίζει για εμάς χωρίς εμάς, ή μήπως είναι ασυγκρίτως καλύτερο το ευλογημένο εμείς στην οποιαδήποτε συνοδικότητα της κοινωνίας, της κοινότητας, της εκκλησίας, της κατοίκων εκκλησίας, της οικογένειάς μας? Όλα αυτά τα εκ πρώτης όψεως θεωρητικά και άσχετα με μας, μόνον άσχετα δεν είναι. Όλα έχουν άμεση επίπτωση και αντανάκλαση στη ζωή μας. Σύνοδος σημαίνει σύναξη, διάλογος, κοινωνία, επικοινωνία, σεβασμός, ευκαιρία να καταλάβω τον άλλον. Η συνοδικότητα που προτείνει η Εκκλησία μας μπορεί και πρέπει να εφαρμοστεί και στην οικογενειακή ζωή. Μία μικρή σύνοδος με τεράστια όμως σημασία για την οικογένεια είναι ο διάλογος και η επικοινωνία μεταξύ των μελών της. Τέλος,
Μήνυμα ευθύνη στον καθένα μας στέλνει η Αγία μας Εκκλησία με το «Γρηγορείτε» του Αποστόλου Παύλου. Να προσέχετε, μας λέει, μήνυμα ευθύνης. Να προσέχουμε. Τι να προσέχουμε? Την πίστη μας. Που δεν την προσέχουμε κατά πώς φαίνεται από το πλήθος των αιρέσεων που κάνουν θράψη και κατακλείζουν σήμερα την κατά τα άλλα ορθόδοξη Ελλάδα μας. Με την χαρακτηριστική ευκολία με την οποία κάποτε αγόραζαν εγκυκλοπαίδια από τους πλανόδιους πολιτές που χτυπούσαν την πόρτα τους, με την ίδια ευκολία κάποιοι σήμερα αλλάζουν την πίστη τους. Δίνουν τα Άγια της Κισή, ξεπουλούν ό,τι πολυτιμότερο αντί πινακίου φακής. Αλίμονο. Ευθύνη είναι το μήνυμα. Στην τεράστια πίτα της ευθύνης για τη διαφύλαξη της πίστης και της ενότητας υπάρχουν διάφορες μερίδες. Άλλες είναι μερίδες του λέοντος, μεγάλες, και άλλες είναι ψυχουλάκια. Οι μεγάλες ευθύνες ανήκουν στους μεγάλους, πατριάρχες, δεσποτάδες, παπάδες, θεολόγους. Οι άλλες οι μικρότερες ανήκουν σε εμάς. Στην τεράστια πίτα της ευθύνης, ας βρει ο καθένας μας την μερίδα που του αντιστοιχεί και ας την αναλάβει, ώστε να διατηρήσουμε ανώθευτη, ανέγγιχτη, απείραχτη, άθικτη, απαρασάλευτη την Αγία μας Ορθοδοξία. Την μία Αγία Θεόσδοτη, αποστολικο-πατερική Ορθόδοξη πίστη μας, η οποία είναι η μόνη που μας σώζει, που σώζει, διασώζει και εξαγιάζει τον άνθρωπο. Ας φανούμε αντάξιοι και όχι ανάξιοι της Ορθόδοξης πίστης μας. Ας την διαφυλάξουμε ως κόρηνο φθαλμού από τη λέλαπα των αιρέσεων. Ας σώσουμε την πίστη μας στην Αγία και η πίστη μας θα μας σώσει. Αμήν γέννητο.